Αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, σε λίγες μέρες ξεκινάει το Πανελλήνιο Συνέδριο Χειρουργικής που διοργανώνει η Ελληνική Χειρουργική Εταιρεία, η εταιρεία όλων των Ελλήνων χειρουργών, και σε αυτό το συνέδριο για άλλη μια φορά θα εκλέξουμε καινούριο Διοικητικό Συμβούλιο και καινούριο Εκπαιδευτικό Συμβούλιο. Αυτό το βίντεο σήμερα έχει το σκοπό να σας ενημερώσει ότι σε αυτές τις εκλογές υποβάλλω την υποψηφιότητά μου για μέλος του Εκπαιδευτικού Συμβουλίου. Ονομάζομαι Αρχοντοβασίλης Φώτης και είμαι χειρουργός στην κλινική Metropolitan General και πρώτος αντιπρόεδρος της Ελληνικής Εταιρείας Ενδοσκοπικής Χειρουργικής. Ως χειρουργός με πολυετή εμπειρία και ενεργή παρουσία στον τομέα της εκπαίδευσης, θεωρώ πως μπορώ να συμβάλλω ουσιαστικά στη συνέχιση και την περαιτέρω αναβάθμιση του εκπαιδευτικού έργου της Επιτροπής Εκπαιδευτικό Συμβούλιο της Ελληνικής Χειρουργικής Εταιρείας. Από το 2012 εκλέγομαι σταθερά κάθε χρόνο στο ΔΣ της Ελληνικής Εταιρείας Ενδοσκοπικής Χειρουργικής, ενώ τα 2 τελευταία χρόνια έχω την τιμή να υπηρετώ την εταιρεία από τη θέση του Α Αντιπροέδρου, και σε αυτήν όλη τη διαδρομή μου όλα αυτά τα χρόνια στην εταιρεία έχω συμμετάσχει ενεργά στη διοργάνωση και στην οργάνωση πολυάριθμων εκπαιδευτικών συνεδρίων, σεμιναρίων, επιστημονικών ημερίδων τόσο στην Ελλάδα αλλά και σε διεθνές επίπεδο. Έχω διατελέσει πρόεδρος, συντονιστής και διοργανωτής σε σειρά εξειδικευμένων εκπαιδευτικών προγραμμάτων όπως hernia workshops, joint meetings μαζί με την EAS, όπως επίσης και ρομποτικά σεμινάρια. Είχα την τιμή να είμαι πρόεδρος πρόσφατα στο 16ο Πανελλήνιο Συνέδριο Λαπαροσκοπικής και Ρομποτικής Χειρουργικής που οργάνωσε η Ελληνική Εταιρεία Ενδοσκοπικής Χειρουργικής στην Αθήνα. Ένα συνέδριο που ήταν ιδιαίτερα απαιτητικό στο σχεδιασμό και στην οργάνωση, αλλά και στην προσεκτική επιλογή τόσο της θεματολογίας όσο και των Ελλήνων και πολλών ξένων ομιλητών. Τέλος, αποτελεί για μένα μια εξαιρετική τιμή και πολύ μεγάλη ευθύνη η ανάδυση της Προεδρίας της Οργανωτικής Επιτροπής για το επόμενο συνέδριο της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Ενδοσκοπικής Χειρουργικής, της EAS, το οποίο θα διεξαχθεί τον προσεχή Ιούνιο του 2026 στη χώρα μας, στην Αθήνα. Πρόκειται για μια τεράστια οργανωτική προσπάθεια που με τις γνώσεις, τις εμπειρίες αλλά και τις σχέσεις που έχω αποκτήσει όλα αυτά τα χρόνια με αμέτρητους ξένους χειρουργούς, συναδέλφους μας αλλά και επιστημονικές εταιρείες σε ολόκληρο τον κόσμο, ευλεπιστώ ότι θα προσφέρουμε μαζί με την EAS και μαζί με την Ελληνική Εταιρεία Ενδοσκοπικής Χειρουργικής ένα εξαιρετικό συνέδριο. Πιστεύω ακράδαντα ότι η εμπειρία μου στη διοργάνωση και στην υλοποίηση εκπαιδευτικών δραστηριοτήτων, η γνώση των σύγχρονων τάσεων στη χειρουργική εκπαίδευση καθώς και η στενή συνεργασία μου με διεθνείς επιστημονικούς φορείς μπορούν να συμβάλλουν ουσιαστικά στους στόχους του Εκπαιδευτικού Συμβουλίου. Σας ευχαριστώ θερμά για την εκτίμηση και την εμπιστοσύνη σας και σας ευχαριστώ όλους εκ των προτέρων.